Είδαμε την παράσταση Στρακαστρούκες στο θέατρο Μικρό Γκλώρια. Το Harlequin πάει θέατρο και σας ενημερώνει. Και σας προτείνει. Το κείμενο και την ερμηνεία του ενός και μοναδικού ρόλου υπογράφει ο Δημήτρης Αμόλης. Και τη σκηνοθεσία ο Μάριος Κακουλής. Ένας μονόλογος λοιπόν που δεν μπορείς να πεις αν είναι κωμωδία ή δράμα. Ή μάλλον, ξέρετε τι είναι? Κομμάτι ζωής και πραγματικότητας. Ο ήρωάς μας, γέννημα θρέμα της Κρήτης, είναι ομοφυλόφιλος. Και αυτό είναι πρόβλημα. Είναι πρόβλημα το οποίο δυστυχώς έχει δημιουργήσει η κοινωνία και απορροφά ο ίδιος. Βλέπουμε λοιπόν την πορεία του. Από τα παιδικά του χρόνια μέχρι την ενηλικίωσή του και λίγο μετά από αυτή, όπου φεύγει από την Κρήτη και πηγαίνει στην Αθήνα. Πώς ένα παιδί δέχεται bullying, ποιοι είναι οι άτυποι σκληροί κανόνες της κοινωνίας, πώς μπορεί και επιβιώνει μέσα από αυτή τη διαδικασία και βρίσκει τον εαυτό του και τη δημιουργική του έξοδο. Μη σας ακούγεται πολύ βαρύ, πραγματικά, σε πολλά σημεία είναι ευχάριστο και σε κάνει να χαμογελάς. Όπως είπαμε, είναι η ζωή. Μία παράσταση που κρατά ήδη 3 χρόνια και από ό,τι φαίνεται θα συνεχιστεί. Για πες μου λοιπόν εσύ, σκοπεύεις να δεις την επόμενη σεζόν της Στρακαστρούκες? Και αν την έχεις δει, πώς σου φάνηκε? Γράψτε μου στα σχόλια.